καλώς της αγάπης μου. Θα μπορούσα αυτά που έχω να πω τώρα σε λίγο να τα είχα κάνει τελείως διαφορετικά, να είχα καλέσει κόσμο, να είχα πάει σε έναν όμορφο χώρο, να είχα πάει και εγώ δεν ξέρω πού. Διάλεξα όμως έναν άλλον τρόπο εγώ. Έτσι όπως ακριβώς ήρθα πριν σχεδόν μια δεκαετία στην Αθήνα, αγκαλιά με ένα μονό στρώμα, φιλοξενούμενος σε ένα φίλο συνάδελφο, έτσι ακριβώς διάλεξα τον τρόπο να πω αυτά που θέλω να πω. Κανείς δεν ξέρει τι θα ακολουθήσει στα επόμενα δευτερόλεπτα, ούτε οι ίδιοι μου συνεργάτες, και ίσως κάποιους τους ευνηδιάσω, κάποιους τους πικράνω, και ίσως κάποιοι να μην το περιμένουν, κάποιοι να χαρούν κιόλας, δεν ξέρεις. Απλά έφτασε η ώρα σήμερα, 29 Ιανουαρίου 2017, μετά από σχεδόν 3 δεκαετίες, να πω αντίο από αυτό το πράγμα που αγαπάω, να πω αντίο από αυτό που κάνω όλα αυτά τα χρόνια με τόση αγάπη και έχω δώσει όλο μου το είναι, να πω αντίο από αυτό που με δίδαξαν κάποιοι να κάνω καλά. Δεν μπορώ να πω εις το επανειδήν, γιατί δεν είμαι σίγουρος αν θα υπάρξει εις το επανειδήν. Και πάντα μ' άρεσε να κάνω πράγματα που και να λέω αυτά που μπορώ να τα τηρήσω. Και αυτό δεν ξέρω αν μπορώ να το τηρήσω και να κρατήσω το λόγο μου, ώστε να πω κάνουμε μια παύση και τα ξαναλέμε σε λίγους μήνες. Θα ήθελα να πω ένα τεράστιο ευχαριστώ σε όλους αυτούς, γιατί είναι πάρα πολλοί, αλλά το ευχαριστώ είναι σε αυτούς που ξέρω, και αυτοί είναι μετρημένοι στα δάχτυλα, είναι αυτοί που με αγαπάνε πραγματικά για αυτό που είμαι και όχι για αυτό που θα έπρεπε να είμαι ή που θα θέλαν κάποιοι άλλοι να είμαι. Αυτούς τους ευχαριστώ και ξέρω ότι αυτόν τον ανθρώπο την αγάπη θα την έχω για πάντα. Είναι πάρα πολύ δύσκολο και δύσκολη η απόφασή μου αυτή τη στιγμή να πω αυτά τα πράγματα και να κάνω αυτά τα πράγματα, αλλά ζήτησα πάρα πολλά πράγματα από τον οργανισμό μου όλα αυτά τα τελευταία χρόνια και ειδικά τα τελευταία 2 χρόνια, και ξέχασα κάτι. Ζήτησα μόνο ζητούσα από τον οργανισμό μου και από το σώμα μου και από μένα τον ίδιο, αλλά δεν του έδωσα και λίγο κάτι. Μόνο ζητούσα, δεν έδινα. Ίσως αν του έδινα κι εγώ κάτι να μην με πρόδιδε, και πριν 3 εβδομάδες περίπου με πρόδωσε και μου χτύπησε μια δυνατή γροθιά. Είναι κάποιοι που ξέρουν και δεν θέλω να επεκταθώ σε ό,τι συνέβη, τι έχει γίνει. Όσοι ξέρουν, ξέρουν. Εγώ θα πρέπει αυτή τη στιγμή να κοιτάξω εμένα, γιατί είμαι πατέρας 2 παιδιών και θέλω εγώ τα παιδιά μου να τα δω εγώ ίδιος, να τα μεγαλώσω εγώ και όχι να με τα μεγαλώσουν. Αυτό που έχω να πω εγώ είναι ότι θα μου λείψετε απίστευτα. Είναι δύσκολο, πιστέψτε με, είναι πάρα πολύ δύσκολο. Είναι σαν να χάνεις έναν δικό σου άνθρωπο, και για μένα το τραγούδι είναι ένα κομμάτι από τη ζωή μου, είναι η ζωή μου όλη. Μακάρι να δώσει ο Θεός να υπάρξει στο επανειδήν. Μακάρι. Προς το παρόν όμως, ειλικρινά σας λέω, η απόφαση αυτή είναι οριστική. Είναι μια απόφαση που την μελετάω μέρες και είναι μια απόφαση που θα είναι οριστική. Σας ευχαριστώ όλους μέσα από την καρδιά μου που ήσταν όλα αυτά τα χρόνια σε αυτό το τρελό ταξίδι που διάλεξα να κάνω, που ήσασταν συνοδοιπόροι, που ήσασταν υποστηριχτές του τρελού παιδιού αυτό από τη Ρόδο, και κάποτε κάτι θα ξανακάνουμε. Αυτό που είναι σίγουρο, ότι μέσα στον χρόνο θα κυκλοφορήσω όλα μου τα τραγούδια σε ένα συντάκι και θα το κάνω μια δωρεάν διανομή για να υπάρξει σε όλα τα σπίτια, σε αυτούς τους ανθρώπους τέλος πάντων που αγαπήσαν αυτόν τον τρελό, αυτόν τον Γιώργο, το δασκαλάκι, το τσαμπίκο της καρδιάς σας. Έτσι νιώθω εγώ. Σας ευχαριστώ
πάρα πολύ, αγάπες μου γλυκές, και σας λέω αντίο. Να μας έχει ο Θεός καλά και να μας χαρίσει την υγεία μας. Να είστε καλά.